Λικέρ Ρόδι. Φτιάχνει 750 ml λικέρ. Παραδοσιακά στην Ελλάδα, το ρόδι συμβολίζει την καλή τύχη και ευτυχία. Γι' αυτό θα δείτε πολλές συνταγές που το περιλαμβάνουν την περίοδο των γιορτών. Αυτό το λικέρ είναι πραγματικά απίστευτο γιατί παρασκευάζεται τόσο εύκολα στο σπίτι και κρατάει την εκπληκτική χαρακτηριστική γλύκα του ροδιού. Ένα όμορφο χωνευτικό λικέρ που θα σερβίρετε μετά το γιορταστικό σας δείπνο. Υπόσχομαι ότι δεν θα αποτύχετε στην ετοιμασία του, τόσο εύκολο είναι. Μπείτε στο πνεύμα των γιορτών. Κατάλληλο για vegan. Ας δούμε τα υλικά μας. 2 φλιτζάνια, 370 γραμμάρια σπόροι ροδιού. 2 φλιτζάνια, 450 γραμμάρια ζάχαρη. 1,6 φλιτζάνια, 400 ml, τσίπουρο χωρίς γλυκάνισο, ή ρακί ή βότκα ή κονιάκ. 1 ξυλάκι κανέλας. 4 με 5 γαρίφαλα. Μέθοδος. Ετοιμάστε το λικέρ. Βάλτε τους σπόρους ροδιού μέσα σε μια μέτρια κατσαρόλα μαζί με τη ζάχαρη. Τοποθετήστε τη πάνω από μέτρια φωτιά. Ρίξτε από πάνω το αλκοόλ που επιλέξατε και ανακατέψτε να ενσωματωθούν όλα τα υλικά. Προσθέστε στη συνέχεια το ξυλάκι κανέλας και τα γαρίφαλα. Ανακατέψτε τα. Μόλις η ζάχαρη διαλυθεί τελείως στο αλκοόλ, χαμηλώστε τη φωτιά και αφήστε να πάρει μια βράση για λίγα λεπτά, ανακατεύοντας τακτικά. Στη συνέχεια, σβήστε τη φωτιά. Τοποθετήστε το καπάκι πάνω από την κατσαρόλα και αφήστε την να σταθεί εκεί σκεπασμένη για 24 ώρες. Τελειώστε το λικέρ. Μετά από 24 ώρες, ανοίξτε το καπάκι. Χρησιμοποιώντας ένα σειρμάτινο σουρωτήρι με μικρές τρύπες, στραγγίστε το υγρό μέσα σε μια καράφα για να αφαιρέσετε τους σπόρους, την κανέλα και τα γαρίφαλα. Για αποθήκευση και σερβίρισμα, ρίξτε τώρα το έτοιμο διαυγές λικέρ σε ένα ωραίο μπουκάλι για λικέρ με πόμα. Και τελειώσατε! Πρόταση σερβιρίσματος. Το λικέρ ροδιού μπορεί να σερβιριστεί οποιαδήποτε εποχή του χρόνου, είτε σε θερμοκρασία δωματίου ή κρύο από το ψυγείο. Σερβίρετε το μαζί με αλμυρούς ξηρούς καρπούς. Μπορώ ειλικρινά να σας αποκαλύψω ότι ετοιμάζεται τόσο εύκολα όσο καταναλώνετε. Σερβίρετε το κατά τη διάρκεια των γιορτών στους καλεσμένους σας ως απεριτίφ πριν το δείπνο ή σαν χωνευτικό μετά από ένα πλούσιο γεύμα. Πληροφορίες φύλαξης. Όπως όλα τα λικέρ, πρέπει να φυλάσσετε στο ντουλάπι των αλκοολούχων ποτών, μπαρ ή σε σκοτεινό ξηρό μέρος για να διατηρηθεί για μεγάλο χρονικό διάστημα. Αν και βλέπω να καταναλώνετε πολύ γρήγορα. Εδώ στολίζει το χριστουγεννιάτικο μπουφέ μου. Στην υγειά σας! Πληροφορίες για το ρόδι και μια όμορφη ελληνική παράδοση θα διαβάσετε στην ιστοσελίδα μου. Το link της στην περιγραφή του βίντεο. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Και τώρα ξέρετε τι να κάνετε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου Greek Cooking Made Easy. Αφού είδατε το βίντεό μου, τώρα μπορείτε να δείτε και τη συνταγή μου γραμμένη στην ιστοσελίδα μου. Το link της είναι στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε like στη σελίδα μου στο Facebook ή ακολουθήστε με στο Pinterest και το Instagram.